Λέγε με η Αποκάλυψης, αυτά που είπε ο Απόστολος, αυτά που είπε ο Άγιος Κοσμάς ο Αητωλός, γίνονται στις ημέρας μας. Και εμείς τι κάνουμε, αδελφοί μου? Να ξυπνήσουμε, πουλήστε το πουκάμισό σας και αγοράστε την Αποκάλυψη. Αυτά που είναι γραμμένα, όλα θα γίνουν. Ο ουρανός και τα άστρα θα πέσουν, τα ποτάμια θα ξηρανθούν, θα λιώσει η γη σαν το μολύβι, θα πέσουν θρόνοι και καθεστώτα, αλλά ότι λέγεται η Αποκάλυψης, όλα θα γίνουν. Ο ουρανός και η γη παρελεύσονται, οι δε λόγοι μου ου μη παρέλθωση, είπε ο Χριστός. Διάβασα κάποτε για έναν που πήγε πάνω σε ένα βουνό. Το βουνό ήταν ο Βεζούβιος και ήταν οι παραμονές της εκρήξεως του ηφαιστείου. Πήγε λοιπόν και κάθισε πάνω στο Βεζούβιο. Εδώ, λέει, ωραία είναι, χορταράκι άφθονο, δέντρα με ωραία σκιά. Έβγαλε την κάπα του, ξάπλωσε κάτω και πήρε έναν θαυμάσιο ύπνο. Ροχάλιζε επάνω στο χορταράκι. Από κάτω όμως τι έκανε? Δούλευε ο Βεζούβιος. Ποιος θα του το έλεγε? Από κάτω ήτανε κρατήρας. Σε ολίγα λεπτά, ενώ αυτός κοιμόταν και ροχάλιζε, άνοιξε ο κρατήρας, τον πέταξε και η λάβα τον έκανε κάρβουνο. Κοιμούμεθα, αδέρφια μου, και οι πολιτικοί μας και οι εκκλησιαστικοί μας άρχοντες και οι πάντες. Ας γλεντούνε, ας διασκεδάζουν, ας χορεύουν, ας οριάζουν, το ηφαίστειο λειτουργεί και μια ημέρα θα εκραγεί. Ουέ και αλίμονον σε όλους μας. Θα μας εκτινάξει ο Βεζούβιος της οργής του Θεού εις τα πέρατα του κόσμου. Κοιμάσαι όταν λειτουργάει ο ιερεύς, κοιμάσαι όταν κηρύττει ο ιεροκήρυκας. Θα σαλπίσουν σάλπιγγες αποκαλύψεως. Και τότε και άρχοντες και αρχόμενοι και μεγάλοι και μικροί θα ξυπνήσουν. Θα είναι όμως πλέον αργά, θα πάνε στα βουνά και θα λένε «Βουνά, ανοίξατε για να μας κρύψετε από την οργή του Κυρίου». Αυτά είναι τα γεγονότα της Αποκαλύψεως. Λέει ένα τροπάριο της Εκκλησίας μας. Ξύπνα ψυχή, ξύπνα ψυχή. Ας ξυπνήσουμε και ας γρηγορούμε, για να δοξάζουμε Πατέρα Υιόν και Άγιον Πνεύμα εις αιώνας αιώνων. Αμήν. Να ανασυντάξουμε τις δυνάμεις μας εναντίον του κακού. Η Εκκλησία μας σήμερα πολεμείται. Πολεμείται περισσότερο από κάθε άλλη φορά. Και οι χριστιανοί κοιμούνται. Εγώ, λέει ο ψευτοχριστιανός, πάω στην Εκκλησία, κάνω το σταυρό μου, προσκυνώ τις εικόνες, ανάβω το κερί μου, ακούω, κοινωνώ και τίποτα παραπάνω μέχρι εκεί σταματούν. Ενώ τώρα οι δύσκολοι καιροί μας επιβάλλουν, ο χριστιανός να είναι μαχητικός και να αγωνίζεται για την πίστη του. Θέλω να είστε έτοιμοι για να δώσετε το παρόν εις όλα τα προσκλητήρια εις τα οποία ενδεχομένως με σάλπιγγα Χριστού να σας καλέσει ο Επίσκοπος. Σας ερωτώ, είστε σύμφωνοι? Έχετε διάθεση να αγωνιστείτε? Μητροπολίτου Φλωρίνης πατήρ Αυγουστίνου Καντιώτου.